τελευταία παρουσίαση είναι η ομάδα που δούλεψε για το διάλογο. Συντονίστρια, κυρία Τυχία Κασελάκη, διευθυντικό τέλος της Τράπεζας Πυρός και ιδρυτικό μέλος της Future Leaders. Το διάλογο εκπροσωπεί ο κύριος Γιάννης Κούλιος, ο δήμαρχος της Ερέτριας, κ. Βελέτας, και η κυρία Μαρία Κούτσαρη από τους Future Leaders. Καλησπέρα και πάλι. Να συγχαρώ από βήματος τις δύο προηγούμενες παρουσιάσεις εξαιρετικές, συγχαρητήρια. Οφείλω όμως να πω ότι τώρα, αυτή την ώρα, θα έλυγε η εκδήλωση. Οπότε, σεβόμενοι και το κρατήριο και ό,τι υποχρεώσεις και δεσμεύσεις έχει, θα μου επιτρέψετε, αφού κάνω τις συστάσεις, η κυρία Κούτσαρη είναι ο εκπρόσωπος των Future Leaders, αρχιτέκτον, πολιοδόμος και υποψήφια διδάκτορ του Μετσόβιου Πολυτεχνείου. Ο κύριος Γεράσιμος Καρβίλης είναι HR Director της WIND και ο Business Coach, ένας από τους Business Coach του έργου. Έχουμε κοντά μας τον εκπρόσωπο του διασώματος, τον κύριο Γιάννη Κουλιό, ο οποίος είναι και σύμβουλος διαχείρισης πολιτιστικής κληρονομιάς, και τον κύριο Βασίλη Βελέτσα, τον δήμαρχο της Ερέτριας. Θα ήθελα να ακούσουμε από τον ίδιο τον εκπρόσωπο, τον κύριο Κούλιο, να μας παρουσιάσει ποια είναι η ταυτότητα του διαζώματος και ποιες είναι οι κύριες προκλήσεις που αντιμετωπίζετε σε αυτό το στάδιο της ιστορίας. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ. Να ξεκινήσω και εγώ ευχαριστώντας το πρόγραμμα των Future Leaders, ευχαριστώντας προσωπικά τον κύριο Χρήσα Μιράλη και όλους τους συνεργάτες, ευχαριστώντας τους business coaches, τους ανθρώπους της Ερέτριας, οι οποίοι εκπροσωπούνται από τον Δήμαρχο, από τους φορείς, τους πολιτιστικούς και κοινωνικούς της περιοχής και τους αρχαιολόγους της περιοχής, είναι όλοι εδώ μαζί μας. Και επίσης να ευχαριστήσω πάνω απ' όλα την ομάδα των Future Leaders, και συνολικά ως ομάδα, αλλά και τον καθένα ξεχωριστά. Τι είναι το διάζωμα? Το διάζωμα, πολύ σύντομα, είναι μια κίνηση πολιτών για την προστασία των αρχαίων θεάτρων. Αυτό το οποίο κάνουμε είναι ότι γιατί τα αρχαία θέατρα, γιατί τα αρχαία θέατρα αποτελούν κορυφαίο επίτευγμα της ελληνικής αρχιτεκτονικής. Εκεί συντελέστηκε η έκρηξη της δημοκρατίας και εκεί άνθησε η πολιτιστική και πνευματική δημιουργία. Και αυτό το οποίο κάνουμε είναι να προστατεύουμε τα αρχαία θέατρα με το να στηρίζουμε τις αρμόδιες, τις κρατικές υπηρεσίες και τους ειδικούς επιστήμονες και να ευαισθητοποιούμε και να κινητοποιούμε την τοπική κοινωνία. Τι έχουμε πετύχει μέχρι τώρα και τι καλούμαστε να πετύχουμε? Αυτό που έχουμε πετύχει είναι η προστασία των αρχαίων θεάτρων. Έχουμε αποκτήσει μεγάλη τεχνογνωσία, μεγάλη εμπειρία στον τομέα αυτό. Ποιο είναι το ζητούμενο? Το ζητούμενο είναι πώς μέσα από τα αρχαία θέατρα και τον πολιτισμό μπορούμε να περάσουμε στη βιώσιμη κοινωνική και οικονομική ανάπτυξη των τοπικών κοινωνιών. Ωραία. Κύριε Βελέτσα, θα ήθελα από την πλευρά σας να μας πείτε ως δήμαρχος Ερέτριας, ποιες είναι οι ιδιαίτερες προκλήσεις που εσείς βιώνετε σαν Δήμος και ποια ήταν η προσδοκία σας από το έργο που ανατέθηκε στους Future Leaders? Καλησπέρα και από μένα, ευχαριστώ. Ευχαριστώ που είμαι απόψε εδώ και εκπροσωπώ τους δημότες της Ερέτριας, τους πολίτες της Ερέτριας. Οι προσδοκίες μας ήταν μεγάλες και το αποτέλεσμα μας δικαίωσε, το λέω προκαταβολικά, μας δικαίωσε. Η πρόκληση για μας είναι αυτή η μεγάλη πολιτιστική κληρονομιά που έχει ο τόπος μας, που έχει η Ερέτρια, που είναι παγκόσμια αναγνωρίσιμη. Πώς θα μπορέσει να χρησιμοποιηθεί, ώστε το αποτέλεσμα να είναι μια κοινωνική ανάπτυξη αρχικά και βεβαίως ως τελικό στόχο να είναι μια οικονομική ανάπτυξη για την περιοχή. Τα στρατηγικά πλεονεκτήματα της περιοχής, τα ανέπτυξε ο κ. Κούλιος προηγουμένως, θεωρώ ότι ένα από αυτά τα στρατηγικά πλεονεκτήματα είναι και το θέατρο το οποίο διαθέτει η Ερέτρια. Και το θέατρο μας έκανε και στόχο του διαζώματος και ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Βεβαίως το προκαλέσαμε κάποιοι σύλλογοι, κάποια άτομα, ο ίδιος ο Δήμος προκάλεσε το διάζωμα να έρθει στην Ερέτρια και να φτάσουμε σε αυτά τα αποτελέσματα που ήδη έχουμε φτάσει μέχρι σήμερα. Από εδώ και πέρα όμως θα πρέπει αυτή η πολιτιστική κληρονομιά να μας βοηθήσει να αναπτυχθούμε κοινωνικά, αρχικά, να έχουμε
μια κοινωνική ανάπτυξη βιώσιμη και, όπως είπα και προηγουμένως, στο τέλος να έχουμε μια οικονομική ανάπτυξη της περιοχής. Αυτή είναι η πρόκληση και θεωρώ ότι οι future leaders μας δώσανε μια εικόνα, μας κάνανε μια ακτινογραφία, όπως συνηθίζω να λέω, μας κάνανε μια αξιολογική τομογραφία, βρήκανε τα θετικά μας, βρήκανε και τις παθογένειές μας, που μας παρουσιάσανε προτάσεις, ιδέες καινούργιες, τις οποίες πολύ γρήγορα ελπίζουμε να μπορέσουμε να τις εφαρμόσουμε. Θεωρήσατε ποιο ήταν το project τελικά με βάση τον brief που πήρατε από το διάζωμα και από το Δήμο, ποια μεθοδολογία ακολουθήσατε και ποιες είναι οι προτάσεις σας που θα θέλαμε να δούμε πώς να αντιλήρετε και θέματα αξιοποίησης τεχνολογίας και καινοτομίας, πράγματα που περιμένει κανείς από τη νέα γενιά. Καλησπέρα και από μένα. Θα προσπαθήσω να παρουσιάσω με σύντομο τρόπο το πρόβλημα το οποίο μας ετέθη και με ποιο τρόπο το αντιμετωπίσαμε. Λοιπόν, ουσιαστικά η πρόταση την οποία είχαμε μπροστά μας και έχει υποθεί ήδη, είναι πώς το διάζωμα, αξιοποιώντας τη μέχρι τώρα εμπειρία και τεχνογνωσία του, μπορεί να προχωρήσει μέσω του πολιτισμού στη βιώσιμη ανάπτυξη των τοπικών κοινωνιών. Μελέτη περίπτωση ήταν η πόλη της Ερέτριας και φυσικά στόχος μας ήταν να δημιουργήσουμε μια μεθοδολογία την οποία μελλοντικά το διάζωμα θα μπορεί να την αξιοποιήσει και σε άλλες περιοχές. Αυτό που κάναμε, όπως σας είπα, ήταν να αναλύσουμε, να δούμε ποιες είναι οι δράσεις, ποιο είναι το όραμα, ποιες είναι οι διαδικασίες οι οποίες έχει υιοθετήσει αυτή τη στιγμή το διάζωμα, ποια είναι η πόρη του, οικονομική και ανθρώπινη. Τους αξιολογήσαμε μέσω της μεθόδου SWOT και είδαμε βάσει του ζητούμενου ποιες θα μπορούσαν να είναι οι νέοι στρατηγικοί άξονες στους οποίους θα μπορούσε να επεκταθεί το διάζωμα. Αυτοί καταλήξαμε σε 10 άξονες ουσιαστικά. Κάποιοι αφορούν τη λειτουργία και την τεχνογνωσία του διαζώματος, όπως η προσέλκυση νέων ενεργών μελών από άλλους επιστημονικούς κλάδους και συνέργειες με τις τοπικές κοινωνίες. Κάποιοι αφορούν περισσότερο χωρικές παρεμβάσεις, όπως το να επεκτείνει τη δράση του στην ενοποίηση των αρχαιολογικών χώρων, τη δημιουργία πολιτισμικών διαδρομών, κάτι που ήδη έχει κάνει μια αρχή το διάζωμα με αυτό σε άλλες περιοχές. Την ανάπτυξη βιωματικών πάρκων, αρχαιολογικών πάρκων, δηλαδή που μέσω της βιωματικής μάθησης απευθύνονται στον επισκέπτη, και την αξιοποίηση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας στα πάρκα αυτά. Αυτά αφορούν περισσότερο υποδομές και χωρικές παρεμβάσεις. Επίσης, σε θέματα σχεδιασμού, να προχωρήσει στο σχεδιασμό ανάδειξης των τοπικών κοινωνιών, αλλά και να προσπαθήσει να συνεργαστεί περισσότερο με τα τοπικά μουσεία και να συμβάλλει στην αναδιάρθρωσή τους. Και τέλος, σε σχέση με εξωστρέφεια, είδαμε με ποιο τρόπο θα μπορούσε το διάζωμα να αναδιαρθρώσει το μοντέλο επικοινωνίας και προώθησης, να επεκταθεί ακόμη περισσότερο στον εθελοντισμό, να προσελκύσει ακόμη περισσότερους εθελοντές και να επεκτείνει τη δράση του, μάλλον να επεκτείνει τις συνέργειές του και σε επιστημονικούς φορείς του εξωτερικού. Κάτι το οποίο, από ό,τι είδαμε, δεν έχει γίνει ακόμη. Ξεκινήσαμε με την ανάλυση της υφιστάμενης κατάστασης, αξιοποιήσαμε τους 4 πυλώνες της βιώσιμης ανάπτυξης για να το κάνουμε. Αυτό μας βοήθησε στο να οργανωθούμε και σε ομάδες, ώστε να επικεντρωθεί κάθε ομάδα σε μια θεματική. Οι 4 πυλώνες είναι οικονομία, κοινωνία, περιβάλλον και πολιτισμός. Κάναμε μια αναγνώριση ουσιαστικά της κατάστασης και αυτό έγινε μέσα από διάφορους δρόμους. Αφενός, μέσω βιβλιογραφίας και έντυπου υλικού ή του τύπου, αφετέρου, και θεωρώ ότι αυτό ήταν το πιο χρήσιμο και για μας και για την πόλη της Ερέτριας, μέσω συνεντεύξεων με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς. Αυτό σημαίνει ότι κάθε ομάδα πραγματοποίησε τουλάχιστον 3 με 4 συνεντεύξεις με τοπικούς φορείς. Είτε αυτοί ήταν οι πολίτες, είτε αυτοί ήταν εκπρόσωποι των συλλόγων, είτε ήταν εκπρόσωποι των επιστημονικών φορέων κλπ. Τώρα, στη συνέχεια εντοπίσαμε ποια είναι τα εμπλεκόμενα μέρη, ποιοι είναι οι κίνδυνοι και ποιες είναι οι ευκαιρίες που παρουσιάζονται για την πόλη της Ερέτριας. Και με τον ίδιο τρόπο, όπως λειτουργήσαμε και με το διάζωμα, εξειδικεύσαμε σε κάποιους στρατηγικούς άξονες, οι οποίοι εξειδικεύθηκαν περαιτέρω σε δράσεις.
Τώρα, όσον αφορά τις ευκαιρίες, ανέφερα ήδη κάποιες. Η σημαντικότερη είναι το δίκτυο το οποίο βρίσκεται κάτω από τον υφιστάμενο ιστό της πόλης. Υπάρχει σύνδεση και με την νεότερη ιστορία και αυτό είναι ουσιαστικά η σύνδεση με τα ψαρά, γιατί η Ερέτρια υπήρξε απικία των ψαριανών μετά την καταστροφή των ψαρών. Υπάρχει μάλιστα και το σπίτι του Κανάρη, το οποίο επίσης δεν έχει αξιοποιηθεί καταλήλως. Όπως σας είπα, το ενδιαφέρον από τους σημαντικούς φορείς όπως το Διάζωνο και η Λευκή Σχολή είναι έντονο. Και όπως ανέφερε και ο κύριος Πούλιος, το φυσικό περιβάλλον ευνοεί εναλλακτικές μορφές τουρισμού σε σχέση και με τη θάλασσα αλλά και με το δάσος που βρίσκεται γειτονιάζει με την Ερέτρια. Ουσιαστικά, κάνοντας την αναγνώριση αυτή, καταλήξαμε στο νέο όραμα για την πόλη, το οποίο δεν είναι άλλο από την ανάδειξη της ιδιαίτερης ταυτότητας, την αφομοίωση της ταυτότητας αυτής από τους ίδιους τους κατοίκους και την προσφορά μέσω αυτού του πράγματος μιας ολοκληρωμένης εμπειρίας και στους ίδιους κατοίκους, αλλά και στον επισκέπτη. Μιλάμε δηλαδή για τη μετατόπιση σε ένα νέο μοντέλο ανάπτυξης, σε ένα νέο μοντέλο τουρισμού. Προς αυτή την κατεύθυνση πρέπει να αξιοποιηθούν οπωσδήποτε η υλική και η πολιτιστική κληρονομιά του τόπου. Θα ήθελα και μέσω αυτής της κάτωψης και με αυτό θα τελειώσω. Αυτό που βλέπουμε εδώ ουσιαστικά είναι η αεροφωτογραφία της σύγχρονης πόλης απανωτισμένη με τα μνημεία τα οποία έχουν ανακαλυφθεί στην Ερέτρια. Είναι αυτά που βλέπετε με κόκκινο χρώμα. Βλέπουμε δηλαδή ότι είναι πολύ έντονο το στοιχείο της ιστορίας και του πολιτισμού στην πόλη. Αυτό σας διαβεβαιώ δεν γίνεται αντιληπτό από κανένα όσο περπατάει στους δρόμους της πόλης. Περνάει δηλαδή δίπλα από μνημεία και δεν τα αντιλαμβάνεται. Αυτό που προτείναμε εμείς στον υποάξονα πολιτισμού περιλαμβάνει 4 δράσεις ουσιαστικά, 4 στόχους. Ο ένας είναι, όπως ανέφερα και πριν, να μετατοπιστεί η ανάπτυξη από το παραλιακό μέτωπο, να διαχειριστεί προς το κέντρο της πόλης, προς το κεντρικό άξονα, εκεί που βλέπετε το νούμερο 1, όπου βρίσκεται και το σημαντικότερο έβριμα της Ερέτριας και δεν είναι το θέατρο, είναι ο ναός του Δαφνηφόρου Απόλλωνα. Δεύτερον, να δημιουργηθεί ένας περίπατος, ο οποίος μπορεί να συνδυάζεται και με το ποδηλατόδρομο. Εκεί που βλέπετε το νούμερο 2 είναι το παλαιό ίχνος των αρχαίων τυχών. Και η περιοχή που βρίσκεται εκεί που είναι το 3 και το 4, το 4 είναι η Ακρόπολη, το 3 είναι η περιοχή του Αρχαίου Θεάτρου. Εκεί προτείνουμε να γίνει πιλωτική εφαρμογή του βιωματικού πάρκου, του αρχαιολογικού βιωματικού πάρκου, που θα περιλαμβάνει μέσα διάφορες δράσεις εκπαίδευσης των μαθητών αλλά και επισκεπτών, μέσω βιωματικής μάθησης, βιωματικής καλλιέργειας, βιωματικής ανασκαφής. Και φυσικά να αξιοποιηθεί περισσότερο η Ακρόπολη, η οποία αυτή τη στιγμή είναι πλέον ακόμα και δύσκολο να την επισκεφτεί κανείς και να δει τη θέα. Αυτό ουσιαστικά είναι ένα μόνο κομματάκι που σας ανέφερα από όλους τους στόχους τους οποίους θέσαμε. Νομίζω δεν έχει νόημα αυτή τη στιγμή να παρουσιάζουμε όλους τους στόχους. Είναι στη διάθεση και του διαζώματος και των προσώπων της Ερέτριας να βγουν στο τέλος περισσότερες λεπτομέρειες. Σίγουρα θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ όλους όσοι δέχτηκαν να συνομιλήσουν μαζί μας κατά τη διάρκεια της διαμονής μας στην Ερέτρια. Και αυτό, αν θέλετε, θεωρώ ήταν ουσιαστικά και το πρώτο βήμα κινητοποίησης της τοπικής κοινωνίας. Το γεγονός δηλαδή ότι 10 άνθρωποι κυκλοφορούσαν στην Ερέτρια και παίρναν συνεντεύξεις από κόσμο, συνομιλούσαν μαζί τους. Ήταν το νούμερο 1 εργαλείο, κατά τη γνώμη μου, για να ξεκινήσει αυτή η προσπάθεια προς την ανάπτυξη της Ερέτριας και την ανάδειξη της Ερέτριας. Και φυσικά θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τον οργανισμό Future Leaders για την ευκαιρία που μας έδωσε.